Καλημέρα. Πρώτη μέρα Βοσνία Ερζεγοβίνη. Είμαι με τον Γιούνας. Είναι η 7η μέρα που ταξιδεύουμε μαζί. Πάμε προς Σαράγεβο και σταματήσαμε να δούμε λίγο αυτό το μνημείο, το οποίο βρίσκεται στην κοιλάδα των Ηρώων. Είναι ένα μνημείο πολέμου σοβιετικού τύπου, λόγω μεγέθους και λόγω αρχιτεκτονικής και λόγω υλικών. Βασικά είναι από τσιμέντο. Κάνει πάρα πολύ ζέστη αυτές τις μέρες. Πραγματικά λιώσαμε με τον Γιούνας πάνω στις μηχανές. Yeah, nice roads, but you have to watch for landmines. Yeah, nice views. I just did a panorama photo. Great, Yeah. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε στο Σαράγεβο, την πρωτεύουσα της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, μια πόλη μόνο 500 χρόνων, η οποία ιδρύθηκε εδώ επί Οθωμανικής κυριαρχίας. Το όνομα Σαράγεβο είναι σύνθετη λέξη, έρχεται από το Σαράι και το Εύω, παλάτι μέσα στην κοιλάδα, και είμαστε στο Free Walking Tour και πάμε να μάθουμε 5 πράγματα για την ιστορία αυτής της πόλης. Το Σαράγεβο χωρίζεται σε 3 μέρη. Από το παλιό κέντρο της πόλης, που υπάρχει η Οθωμανική αρχιτεκτονική, αφού από εκεί αρχίζει να δημιουργείται η πόλη. Μετά σε αυτό το κομμάτι, το οποίο χτίστηκε επί Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας και η αρχιτεκτονική αλλάζει, και ακόμα πιο πίσω είναι τα κομμουνιστικά μπλοκ του κομμουνισμού του Τίτο. Όταν γινόταν ο βομβαρδισμός από τους Σέρβους στο Σαράγεβο το 1992, δεν υπήρξε επαφή με όπλα. Ήταν με το πυροβολικό γύρω από τους λόφους και πυροβολούσαν με βλήματα. Όπου υπάρχει ένα τέτοιο σημάδι, σημαίνει ότι από κάποιο βλήμα κάποιος πέθανε εκεί που είναι το σημάδι. Αυτό δείχνουν αυτά τα μνημεία. Υπήρχαν 100 τέτοια στο Σαράγεβο και τώρα είναι μόνο 50. Αυτό το μνημείο δημιουργήθηκε 9 χρόνια πριν και είναι το μνημείο για τα 1300 παιδιά περίπου που σκοτώθηκαν
από τις βόμβες και το μέταλλο αυτό είναι μέταλλο που μαζεύτηκε από τα απομεινάρια από τις βόμβες, από τα θράψματα. Υπάρχουν πατημασιές παιδιών, άλλες μικρές, άλλες μεγάλες, που μπορούν να δείξουν το εύρος των ηλικιών των παιδιών που σκοτώθηκαν. Λοιπόν, καλημέρα. Πέμπτη μέρα Βοσνία. Φεύγω σήμερα από το Σαράγεβο και είμαι στις εγκαταστάσεις, στις εγκαταλελειμμένες εγκαταστάσεις των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων του 1984 που έγιναν στο Σαράγεβο. Πίσω μου ακριβώς είναι η πίστα για το έλκυθρο. Είμαι στη μικρή πόλη Βίσοκο, 30 χιλιόμετρα μακριά από το Σαράγεβο, και έκανα μια στάση εδώ για να δω κάτι λίγο ψιλοπερίεργο. Λέγεται ότι στην πόλη Βίσοκο υπάρχουν κάποιες πυραμίδες, οι οποίες είναι μεγαλύτερες και πολύ πιο παλιές από τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Είμαι στην κορυφή της πυραμίδας του Ήλιου, η οποία είναι κοντά στα 240 μέτρα ύψος, και χρονολογούνται οι πυραμίδες αυτές κοντά 30.000 ετών. Στην περιοχή εδώ υπάρχουν 6 πυραμίδες, 3 μεγάλες και 3 πιο μικρές. Είναι όλες καλυμμένες κάτω από τα βουνά. Αλλά κατά τη διάρκεια που είσαι κάτω στην πόλη μπορείς να αντιληφθείς ότι τα βουνά έχουν το σχήμα πυραμίδας. Εδώ είναι η κορυφή της πυραμίδας του Ηλίου, κάπου εκεί είναι η κορυφή της πυραμίδας του Φεγγαριού και κάπου εκεί κάτω είναι η τρίτη πυραμίδα. Επίσης υπάρχουν και κάποια τούνελ τα οποία αρχίσαν να γίνονται οι ανασκαφές και στα οποία κάτι περίεργο συμβαίνει και αξιοσημείωτο. Τα τούνελ μέσα έχουν απίστευτη ποσότητα οξυγόνου, χωρίς να έχουν οποιουσδήποτε αεραγωγούς. Το οξυγόνο έξω στην ατμόσφαιρα είναι περίπου 17-18%, στα τούνελ μέσα είναι 20, κάτι τα εκατό. Επίσης έχουν 40 φορές περισσότερα αρνητικά ιόντα, τα οποία είναι καλά για τον ανθρώπινο οργανισμό. Κάποιοι λένε ότι είναι ένα μαρκετίστικο κόλπο απλά, κάποιοι άλλοι λένε ότι βρίσκουν εμπόδια για το λόγο ότι οι πυραμίδες της Αιγύπτου είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο έσοδο για τη χώρα, πόσο μάλλον να βρεθούν μεγαλύτερες και πολύ πιο παλιές. Κατευθείαν χάνουν την αξία τους αυτές που υπάρχουν εκεί. Ναι, εδώ στην πυραμίδα του Ηλίου είχαν αρχίσει ανασκαφές και τελικά βρέθηκε αυτό το κάστρο που στέκομαι πάνω τώρα και έπρεπε να σταματήσουν οι ανασκαφές. Αξίζει πάντως μια επίσκεψη. Είναι ψιλοακριβό να μπείτε στις σπηλιές, αλλά αξίζει να ακούσετε αυτά που έχουν να πούν, ασχέτως άμα πιστεύετε ή όχι ότι είναι αλήθεια. Υπάρχουν κάποιες πέτρες που μέσα αναπτυχθήκαν κρυστάλλι και είναι σε σημεία τοποθετημένες ούτως ώστε την αρνητική ενέργεια να την μετατρέπουν σε θετική. Πολλοί κόσμος τις άγγιζε αυτές τις πέτρες με τα χέρια και λέγανε ότι νιώθαν την ενέργεια. Εγώ προσωπικά δεν ένιωσα τίποτα και οι πέτρες είναι τεράστιες. Μου λέγανε θα νιώσεις τη μεγάλη, θα νιώσεις τη μεγάλη. Η μεγάλη είναι 10 τόνους πέτρα και πάλι δεν ένιωσε κάτι. Τέλος πάντων, είναι ενδιαφέρον, μπορώ να πω, αλλά φτάνει, το είδαμε. Συνεχίζω
προς Μπάνια Λούκα. Ακριβώς πάνω στο δρόμο υπάρχει αυτό το νεκροταφείο και όλη αυτή η τάφη είναι του 1992. Στους καταράχτες Κράβιτσε, τελευταία στάση στη Βοσνία, πριν πάω Κροατία. Πάμε να κάνουμε μια βουτιά και φύγαμε για Κροατία.
Maybe I shouldn't release this video because you are standing on somebody's grave. Yeah. Αυτά τραβάω για να σας δείξω τις πυραμίδες. Είναι εδώ που μου λείπει ένα drone. Πρέπει να σκαρφαλώσω εκεί πάνω τώρα. Ενώ άμα είχα ένα drone. Χορηγίες για drone. Κανείς. Εκεί είναι το τελευταίο σπίτι του χωριού του προηγούμενου. Και εδώ από την άλλη μεριά είναι τα σπίτια του χωριού του επόμενου. Υπάρχει ο δρόμος, υπάρχει το ποτάμι και υπάρχει και ένα κατήφορο. Υπάρχει το πάρκινγκ και υπάρχουν και δύο εστίες φωτιάς. Μία εδώ και μία εκεί πέρα. Έχω γρασιδάκι, γκαζονάκι, τι άλλο θέλω. Λοιπόν, στείνουμε.